Χρησιμοποιήστε μόνο 2 λέξεις και κάτι αρχίζει να αλλάζει. Ενδιαφέρον και όχι. Μπορεί να ακούγεται απλό, αλλά πίσω από αυτές κρύβεται ένα βαθύ κλειδί για το πώς λειτουργεί η έλξη. Αν έχετε νιώσει ποτέ ότι κάνετε τα πάντα σωστά και όμως η σύνδεση εξακολουθεί να έχει ξεθοριάσει, καταλάβετε το εξής. Δεν είναι ότι σας λείπει κάτι. Είναι ότι πιθανότατα δεν σας δίδαξαν ποτέ πώς πραγματικά αισθάνεται η αυθεντικότητα. Οι γυναίκες τείνουν να έχουν μια πολύ έντονη κοινωνική ευαισθησία. Εντοπίζουν ανεπαίσθητες αλλαγές στον τόνο, τις μικροεκφράσεις, ακόμη και σχεδόν ανεπαίσθητες σιωπές. Όταν ένας άντρας ενεργεί, επαναλαμβάνει προπαρασκευασμένες φράσεις ή προσπαθεί να ελέγξει κάθε εντύπωση, αυτή η ασυμφωνία είναι αισθητή. Δεν είναι επικίνδυνο, αλλά δίνει την αίσθηση ότι δεν είναι αυθεντικό και αυτό δημιουργεί απόσταση. Γι' αυτό ο συναισθηματικός συντονισμός είναι το κλειδί. Όταν αυτό που λέτε ευθυγραμμίζεται με αυτό που είστε, όλα κυλούν φυσικά. Η πρώτη λέξη είναι ενδιαφέρον, αλλά όχι ως κενό κομπλιμέντο. Χρησιμοποιήστε το με πρόθεση. Όταν μια γυναίκα μοιράζεται κάτι απροσδόκητο ή ακόμα και κάτι με το οποίο δεν συμφωνείτε απόλυτα, αντί να γνέφετε καταφατικά από υποχρέωση ή να αλλάζετε θέμα, σταματήστε, κοιτάξτε την με γνήσια περιέργεια και απαντήστε. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Πες μου περισσότερα. Αυτή η απλή χειρονομία μεταδίδει πολλά χωρίς να το πει ευθέως. Ότι δεν σας φοβίζει η γνώμη της, ότι έχετε τη δική σας κρίση και ότι είστε πραγματικά απαρόντες. Η γνήσια περιέργεια δημιουργεί σύνδεση επειδή κάνει το άλλο άτομο να νιώθει ότι σας ακούει και σας καταλαβαίνει, όχι ότι σας κρίνει. Η δεύτερη λέξη είναι το όχι, και εδώ πολλοί αποτυγχάνουν. Δεν πρόκειται για ένα ψυχρό ή κοφτό όχι, αλλά για ένα ήρεμο, σαφές όχι, χωρίς να χρειάζεται να το δικαιολογήσουν υπερβολικά. Οι περισσότεροι άντρες, όταν τους αρέσει κάποιος, γίνονται υπερβολικά βολικοί. Λένε ναι σε όλα, αλλάζουν τα σχέδιά τους και θυσιάζουν τα όρια τους για να ευχαριστήσουν. Αλλά αυτό δεν δημιουργεί έλξη, την αποδυναμώνει. Ένα σταθερό και ήρεμο όχι μεταφέρει κάτι πολύ πιο ισχυρό. Ότι έχετε πρότυπα, ότι εκτιμάτε τον χρόνο σας και ότι δεν εξαρτάστε από την εξωτερική έγκριση. Αυτό αντανακλά μια εσωτερική ασφάλεια που είναι δύσκολο να προσποιηθεί. Είναι αυτό που πολλοί ψυχολόγοι περιγράφουν ως μη αντιδραστική αυτοπεποίθηση. Να ενεργείς από το κέντρο σου, όχι από ανάγκη. Σκεφτείτε το. Ένας άντρας που μπορεί να δείξει περιέργεια χωρίς να χάσει την ψυχραιμία του και που μπορεί να πει όχι, χωρίς ενοχές ή ένταση, προβάλλει κάτι που ξεπερνά κάθε τεχνική. Προβάλλει αυθεντικότητα. Αυτές οι 2 λέξεις δεν είναι κόλπα. Είναι αντανακλάσεις του ποιος είσαι όταν σταματάς να ενεργείς. Το ενδιαφέρον δείχνει ανοιχτότητα και παρουσία. Το όχι δείχνει όρια και αυτοσεβασμό. Μαζί δημιουργούν έναν συνδυασμό που πολλές γυναίκες βρίσκουν βαθιά ελκυστικό. Κάποιον αληθινό, γεμάτο αυτοπεποίθηση και συναισθηματικά σταθερό. Δεν χρειάζεσαι χρόνια για να το αναπτύξεις αυτό. Μπορείς να ξεκινήσεις σήμερα. Άκουσε με γνήσια περιέργεια. Σταμάτα να προσπαθείς να εντυπωσιάσεις και άρχισε να συνδέεσαι. Και όταν κάτι δεν σου αρέσει, πες όχι ήρεμα, χωρίς περιττές διακοσμήσεις. Γιατί τελικά δεν έχει σημασία να λες το σωστό. Έχει να κάνει με το να είσαι αυθεντικός σε αυτά που λες.